Τα καλύτερα προϊόντα του 2025. Το τζέλ καθαρισμού της Rock με βιταμίνη C και τη Κονταλή με φυσικό σαλικυλικό οξύ είναι εξαιρετικά, αλλά τα Black Detox της Apivita και τζέλ του Foam Cleanser της CeraVe πιστεύω δεν συγκρίνονται με άλλα. Το Centella Scented Toner της Purito και το Heartleaf 77% Soothing Toner της Anua θα ηρεμήσουν και θα ενυδατώσουν την επιδερμίδα μετά τον καθαρισμό καλύτερα από κάθε άλλο που έχω δοκιμάσει φέτος. Σε ορό για λάμψη και ενυδάτωση δεν έχω μέχρι στιγμής τίποτα καλύτερο φέτος από το Mineral 89 της VC, αλλά είναι εξαιρετικός και ο Vino Perfect της Κονταλή. Για σύσφυξη και λεπτές γραμμές μου άρεσαν πολύ και ο Resveratrol Relief της Κονταλή και ο Retinol Boost της Plus της Neutrogena. Αλλά τα κορυφαία ήταν ο Bivine Elix της Apivita και ο Resurfacing Retinol της CeraVe. Σε κρέμα ματιών οι δύο καλύτερες που έχω δοκιμάσει φέτος είναι της Haru Haru και της Mary May. Η Mary May με τρανεξαμικό οξύ είναι πιο αποτελεσματική στους μαύρους κύκλους, ενώ η Haru Haru με μαύρο ρύζι και μπακούτσι όλοι είναι πιο αποτελεσματικοί σε ενυδάτωση και λεπτές γραμμές. Οι καλύτερες κρέμες ήταν η Hydra Face La Roche-Posay και η Hydro Boost Neutrogena, ιδανικές για ενυδάτωση με διάρκεια. Το Anthelios Guvier αξίζει όλο το hype που είχε φέτος το καλοκαίρι, αλλά για μένα τα καλύτερα αντιλιακά με διαφορά ήταν τη Skin 104 και τη Κονταλή, ελαφριά ενυδατικά και υψηλή προστασία. Το Retinol Correction ήταν η καλύτερη κρέμα ρετινόλης που δοκίμασα και η Sika Plus V5 της La Roche-Posay ενισχύει να ανανεώσει και αναγέννηση επιδερμίδας προς την τελίτωση όσο κοιμόμαστε. Detox Κονταλή και Apivita στα φύλλα αφήνουν το δέρμα καθαρό, απαλό και σφριγγυλό. Τέλος, Raspberry Boost από Organic Shop και Rose Peptide από Medipill τα καλύτερα patches.